Σε αυτό τον επόπτη ήθελα να πω κάτι που εκ των υστέρων μαθαίνω, δεν το ξέραμε ούτε φυσικά σήμερα το μάθαμε. Είναι ο ίδιος επόπτης, ο οποίος δεν είδε την καρατιά του Γεωργιάδη, είναι ο ίδιος επόπτης αυτός. Δεν είδε την καρατιά του Γεωργιάδη, είδε φάουλ όμως στο Σημαίακι. Σου εύχομαι εσένα, κύριε, δεν ξέρω, Καρασαΐδη, Σαραμασαΐδη, πόσα λένε, να μην γελάσεις από εδώ και πέρα μέχρι να πεθάνεις. Αυτό σου εύχομαι. Να μην βγάλει ποτέ γέλιο το προσωπάκι σου μέχρι να πεθάνεις. Σύχαμα. Ασύχαμα. Μέχρι να πεθάνεις, να μην βγάλει γέλιο. Αυτό σου εύχομαι. Συχαμένε. Αυτό σου εύχομαι εσένα, Μάστορα. Δεν είδες την καρατιά του Γεωργιάδη, είδες φάουλ εκεί πέρα. Εντάξει. Τώρα με ποιο τι. Δεν μπορώ να πω. Εντάξει. Είσαι μαλάκας, δεν σου Δεν μπορώ, ρε φίλε, εντάξει. Εγώ εσένα βλέπω και γελάω, δεν μπορώ. Θέλω να σεβαστώ τα παιδιά, αλλά δεν μπορώ. Όχι εντάξει, γιατί γελάς μια ώρα. Τώρα έκανε τέτοιος και γελάς. Τι να κάνω, κλαίω μωρέ. Να μην κάνεις τίποτα, ανήφραστος να είσαι. Κατέβασε τα παντελόνια, σε πήδηξε ο Ολυμπιακός. Ο επόπτης φταίει, φελέ. Νερό. Κοίτα, τώρα άμα συνεχίσουμε. Με βγάζει τα παρούκα. Συνεχίσουμε έτσι. Η άποψή μας είναι. Όχι, δεν μας είναι. Η άποψή μας είναι. Άμα θες να λέμε τις δικές σου απόψεις, να μην έρθουμε. Το Μπάκεβιτς δεν τον έπιασες. Το φίλο τον είχες πηδήξει. Άκου να δεις. Τότε μπα έβγαλε, τότε μπα. Τότε μπα έβγαλε. Ο Μπάκεβιτς που κατέβασε τα παντελόνια. Άντε Καραγκιόζη. Το Μπάκεβιτς δεν το πήρε τίποτα. Και οι δυο με τα μούτρα. Σε φταίει ο Μπάκεβιτς. Λοιπόν. Στάσου λίγο. Φταίει ο Μπάκεβιτς. Αρχή δεν μου αρέσει ο τόνος σου. Άκου να δεις. Άμα ο Μπάκεβιτς ρε. Ναι, ο Μπάκεβιτς. Ναι, ο Μπάκεβιτς. Κάτσε λίγο ρε. Άμα ο Μπάκεβιτς καθόταν πίσω, έδινε χώρο στον Ολυμπιακό και έχανε ο Άρης. Θα έλεγε τα ίδια. Θα με έλεγε σήμερα ότι φοβήθηκε το μάτς του Μπάκεβιτς. Πριν το μάτς το είπα. Πριν το μάτς το είπα. Πριν το μάτς το είπα. Τι είπες πριν το μάτς. Τι είπα του, διαβάζεις. Στείλει μου, διαβάζεις. Κάτσε λίγο. Διάβασε. Τι είπα εγώ ρε. Ναι, τι είπες, για πες. Να δώσει χώρο ο Μπάκεβιτς στον Ολυμπιακό. Το έγραψα. Ναι. Το είπα πριν. Λοιπόν, πες ότι ο Άρης έχανε. Παιδάκι μου. Πες, Ό,τι και να γινόταν, εσύ θα έλεγες κάτι. Είδες κανένα παιχτό να παίζει μπάλα χθες. Κάτσε λίγο ρε σαν. Δεν είμαι σαν τους ρεπόρτερ που ξέρεις. Ρε, περίμενε. Πες ότι ο Άρης έχανε. Ναι. Και έτσι. Έχανε. Τι θα έλεγες τώρα. Θα βγαίνεις και θα έλεγες. Τώρα τι θα έλεγες. Θα βγαίνεις και θα έλεγες. Τι έγραφες εδώ ρε πριν το μάτς. Δεν τρέπεσαι να μου λέγες. Μα εγώ τα είπα πριν το μάτς κύριε. Τι είπες, ό,τι και να γινόταν θα βρίσκες να πεις, άσε το. Ό,τι και να γινόταν θα Να αποφορτήσουμε λοιπόν το κλίμα. Όχι να αποφορτήσουμε γιατί λέγαμε κάτι και γελούσες. Είσαι γελίος. Με το διαιτητή μου τώρα. Ναι ρε άνθρωπε, εγώ δεν σου είπα ότι διαμόρφωσε το αποτέλεσμα. Σου είπα ότι και 1-0 έλεγε ο Άρης δεν πρόκειται να έβαζε γκολ 3 μέρες να έπαιζε έτσι. Έτσι όπως έπαιζε δεν θα έβαζε γκολ. Δεν γέλασε για αυτό που είπες. Δεν γέλασε για την αντίδραση του. Την μπουγάτσα ρε. Εντάξει, λίγο αντίδραση απότομα γι' αυτό. Προηγουμένως γέλασε. Σύγχαμα τον είπες. Γιατί ρε δεν είπες σύγχαμα. Γιατί έδωσε ανύπαρτο φάουλ. Πέναλτι είναι 2-0 στο 80, είναι 2-0. Ήμουν απιωμένος και ήμουν μακριά. Ο Άρης δεν μπορεί να κάνει φάση. Ο Άρης δεν μπορεί να κάνει φάση από το 10 στο 70, δεν υπάρχει Άρης στο γήπεδο. Δεν μπορεί να κάνει φάση και δίνεις